Γεια σας. Το σημερινό μας πρόβλημα είναι να αποδείξουμε ότι το 1,01 στην εκατοστή είναι μεγαλύτερο του 2. Θα δώσουμε δύο αποδείξεις. Η πρώτη απόδειξη στηρίζεται στην ανισότητα του Μπερνουλί. Η ανισότητα αυτή λέει το εξής, ότι 1 συν α στην n είναι μεγαλύτερο ίσο του 1 συν n επί α για κάθε α μεγαλύτερο του μείον 1 και για κάθε n που ανήκει στο n. Το ίσον στην ανισότητα αυτή αν το α είναι ίσο με το 0 ή το n είναι ίσο με το 0 ή το n είναι ίσο με 1. Θα στηριχτούμε στην ανισότητα αυτή για να αποδείξουμε την ανισότητα που μας ζητά το πρόβλημα. Στην ανισότητα αυτή 1 συν α εις την n μεγαλύτερο ίσο του 1 συν n επί α θέτουμε όπου α το 0,01 και όπου n το 100. Η ανισότητα αυτή θα ισχύει μόνο με το μεγαλύτερο σύμφωνα με αυτό. Έχουμε λοιπόν ότι 1 συν 0,01 στην εκατοστή μεγαλύτερο του 1 συν 100 επί 0,01 ή 1,01 στην εκατοστή μεγαλύτερο του 1 συν 1 ή 1,01 στην εκατοστή μεγαλύτερο του 2 και η απόδειξη έχει τελειώσει. Δίνουμε και μια δεύτερη απόδειξη. Αυτή η δεύτερη απόδειξη στηρίζεται στο διώνυμο του νεύτωνα. Τι λέει το διώνυμο του νεύτωνα? Ότι το a συν b στην n είναι ίσο με a στην n συν συνδυασμοί των 1 a στην n πλην 1 επί b συν συνδυασμοί των 1 a στην n πλην 2 επί b τετράγωνο συν συνδυασμοί των n ανά n πλην 1 επί a επί b στην n πλην 1 συν συνδυασμοί των 1 ανά n επί b στην n. Αυτό είναι το διώνυμο του νεύτωνα. Ισχύει για κάθε αβ που ανήκουν στο R και για κάθε n που ανήκει στον I με n μεγαλύτερο ίσο του 2. Θα χρησιμοποιήσουμε τον τύπο αυτό για να αποδείξουμε την ίδια ανισότητα. Στην περίπτωση που ο εκθέτης n είναι 100 και η A και B είναι θετική, αυτός ο όρος είναι θετικός. Αυτός ο όρος είναι θετικός, αυτός ο όρος είναι θετικός και έτσι με n μεγαλύτερο ίσο του 2 και A επί B αριθμούς θετικούς από το R ισχύει ότι A συν B στην n μεγαλύτερο του A στην n συν συνδυασμοί των 1 ανά 1 A στην n πλην 1 επί B. Για κάθε A, B θετικά και n μεγαλύτερο ίσο του 2. Στην ανισότητα αυτή θέτουμε όπου α ίσον 1 και όπου b το 0,01. Έχουμε λοιπόν 1 συν 0,01 στην εκατοστή μεγαλύτερο 1 στην εκατοστή συν συνδυασμοί των 100 ανά 1 επί 1 στην 99 επί 0,01 ή 1,01 στην εκατοστή μεγαλύτερο 1 συν συνδυασμοί των 100 ανά 1 είναι 100 επί 0,01
0,1, αυτό είναι ίσο με 1 και έτσι λοιπόν καταλήξαμε ότι 1,01 στην εκατοστή μεγαλύτερο του 2 και η απόδειξη έχει τελειώσει. Θα δείξουμε τώρα την απόδειξη της ανισότητας του Μπερνουλί, την οποία χρησιμοποίησαμε εδώ. Είναι μια πολύ χρήσιμη ανισότητα αυτή και δίνουμε τώρα την απόδειξή της. Αν το A είναι ίσο με το 0, αυτή η ανισότητα γράφεται 1 συν 0 στην n μεγαλύτερο ίσο 1 συν 1 επί 0 ή 1 μεγαλύτερο ίσο του 1, η οποία είναι αληθής. Ισχύει δηλαδή στην περίπτωση αυτή η ανισότητα του Μπερνουλί ως ισότητα. Αν το n είναι ίσο με το 0, έχουμε ότι 1 συν a στη μηδενική μεγαλύτερο ίσο του 1 συν 0 επί a, αυτό κάνει 1 και αυτό κάνει 1 και πάλι η ανισότητα αυτή αληθεύει ως ισότητα. Στην περίπτωση που το n είναι ίσο με 1, έχουμε ότι 1 συν α στην πρώτη μεγαλύτερο ίσο του 1 συν 1 επί α ή 1 συν α μεγαλύτερο ίσο του 1 συν α, η οποία πάλι ισχύει ως ισότητα. Σε αυτές τις περιπτώσεις είδαμε λοιπόν ότι η ανισότητα αυτή ισχύει ως ισότητα. Θα αποδείξω ότι αν το α είναι μεγαλύτερο του μείον 1 αλλά διάφορο του 0 και το νι είναι μεγαλύτερο από το 1, τότε ισχύει το μεγαλύτερο, δηλαδή θα αποδείξουμε τότε ότι 1 συν α στην n μεγαλύτερο του 1 συν n επί α. Εξετάσαμε τις περιπτώσεις αυτές και είδαμε ότι η ανισότητα ισχύει ως ισότητα. Στις άλλες περιπτώσεις θα αποδείξω την καθαρή ανισότητα αυτή. Η απόδειξη θα γίνει με την αρχή της μαθηματικής επαγωγής. Να δούμε αν ισχύει για νη ίσον 2. Είναι η μικρότερη τιμή την οποία θέλουμε να δούμε αν ισχύει. Για νη ίσον 2 έχουμε ότι 1 συν α στη Δευτέρα μεγαλύτερο του 1 συν 2α. Πρέπει να δούμε αν ισχύει αυτή. Αυτό γράφεται 1 συν 2α συν α τετράγωνο μεγαλύτερο του 1 συν 2α και αν διαγράψουμε αυτά, α τετράγωνο μεγαλύτερο του μηδενός, που αυτό ισχύει. Είπαμε ότι το α δεν είναι 0. Επομένως, για νη ίσον 2 η ανισότητα ισχύει. Υποθέτουμε τώρα ότι η ανισότητα ισχύει για μια τιμή k, η οποία είναι μεγαλύτερη ή ίση του 2, δηλαδή υποθέτουμε ότι το 1 συν α στην k είναι μεγαλύτερο ίσο του 1, είναι μεγαλύτερο του 1 συν καπα, υποθέτουμε ότι ισχύει 1 και θα αποδείξουμε ότι η πρόταση ισχύει για νη ίσον κ συν 1. Δηλαδή θα αποδείξουμε ότι το 1 συν α στην κ συν 1 είναι μεγαλύτερο από το 1 συν κ συν 1 επί α. Με τη βοήθεια της 1, υποθέτοντας ότι ισχύει 1, θα αποδείξουμε ότι ισχύει 2. Παίρνουμε λοιπόν την ανισότητα αυτή, την 1, και πολλαπλασιάζουμε και τα δύο μέλη με το 1 συν α. Επειδή το α είναι μεγαλύτερο του 1, το 1 συν α είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Μπορώ να πολλαπλασιάσω με το 1 συν α και τα δύο μέλη και έχουμε 1 συν α στην κ συν 1
μεγαλύτερο 1 συν ΚΑ συν α συν ΚΑ τετράγωνο. Το ΚΑ τετράγωνο είναι μεγαλύτερο του μηδενός και έτσι το 1 συν α στην ΚΑ συν 1 είναι μεγαλύτερο του 1 συν ΚΑ συν 1 επί α. Έτσι λοιπόν αποδείχτηκε οι δύο. Σύμφωνα με την αρχή της επαγωγής, η πρόταση ισχύει για κάθε n μεγαλύτερο ίσο του 2. Αποδείξαμε ότι ισχύει και για νη ίσον 1 και για νη ίσον με το 0 ως ισότητα και έτσι μπορώ να γράψω 1 συν α εις την n μεγαλύτερο ίσο του 1 συν n επί α. Εδώ είχαμε και το α διάφορο του μηδενός, αλλά και για α ίσο με το 0 αποδείξαμε ότι ισχύει ως ισότητα. Έτσι λοιπόν ισχύει αυτή για κάθε n μεγαλύτερο ίσο του 2. Για κάθε n που ανήκει στο νη και για κάθε α μεγαλύτερο του πλην 1. Και η απόδειξη έχει τελειώσει. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.